Δράση ή αδράνεια? Δημητρούλα, νομίζω μόνο δράση, γιατί η ζωή είναι πάρα πολύ σύντομη για να μην βγω στη δράση. Καμιά φορά να βάλω κάποια στιγμή, του χρόνου, την άλλη εβδομάδα. Και κάπου διάβαζα ότι η αποτυχία τελικά ποιο είναι, όχι να μην πετύχει αυτό που θέλω, αλλά αποτυχία να μην το δοκιμάσω. Να φοβηθώ, να το αναβάλω. Είχε γράψει ο Ναπόλεον Χίλ ένα βιβλίο, το Think and Grow Rich, πριν από περίπου 90 χρόνια. Και είχαν βρει ότι ανάμεσα σε 25.000 ανθρώπους που κάναν την έρευνα, ότι σε 31 διαφορετικούς λόγους που συνέβαλαν στην αποτυχία, ο νούμερο ένα λόγος δεν ήταν η αποτυχία από μόνη της, ήταν η αναβλητικότητα και η αναποφασιστικότητα. Και αν το σκεφτούμε, ο λαός μας έχει πάρα πολλές παροιμίες για τη δράση. Μην αναβάλεις για αύριο αυτό που μπορεί να κάνει σήμερα. Πέτρα που δεν κυλάει χορταριάζει. Η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Και είναι